Ενότητα στην κουζίνα, μαζί μου κυρία Φραγκούλη, καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Κλινική διαιτολόγος. Μιλάμε για το αυγό σήμερα, ένα παρεξηγημένο τρόφιμο για πολλά χρόνια, κυρίως λόγω της χολυστερόλης δηλαδή, παρότι έχει μεγάλη διατροφική αξία. Πολύ σωστά το λέτε. Θεωρούσαν παλιότερα ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η διαιτητική χολυστερόλη στα επίπεδα της χολυστερόλης του αίματος. Τι σημαίνει αυτό, δηλαδή. Άλλη η χολυστερόλη που υπάρχει στα τρόφιμα, άλλη αυτή που υπάρχει στο αίμα μας. Για να το ξεκαθαρίσουμε. Για να το ξεκαθαρίσουμε. Η διαιτητική χολυστερόλη είναι αυτή που προσλαμβάνουμε, όπως είπατε και εσείς, από τις τροφές. Αλλά φαίνεται μετά το 2000 και ειδικά με τα δεδομένα των τελευταίων μελετών μετά το 2015 ότι εξαρτάται σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από τη χολυστερόλη που παράγεται ενδογενώς στο ύπαρ, κατά 80% και κατά 20% από την διατροφική χολυστερόλη. Το αυγό τελικά έχει δική του χολυστερόλη? Ναι, μάλιστα. Ένα αυγό, κυρίως στον κρόκο του, έχει περίπου 200 μιλιγκράμμ χολυστερόλης. Παλιότερα θεωρούσαν, και η σύσταση ήταν, μέχρι 300 μιλιγκράμμ την ημέρα. Γι' αυτό είχε περιοριστεί πάρα πολύ η πρόσληψη των αυγών. Η ημερησία σύσταση δηλαδή ήταν πολύ πιο χαμηλά. Το οποίο αυτό φαίνεται ότι δεν ισχύει σήμερα. Επίσης, σήμερα για έναν άνθρωπο που δεν έχει πρόβλημα με τη χολυστερόλη, πόσα αυγά μπορεί να τρώει? Σύμφωνα με τον Εθνικό Διατροφικό Οδηγό, είναι 4 αυγά την εβδομάδα, που μπορούν βέβαια με ασφάλεια, θεωρούμε, να πάνε μέχρι τα 7. Μιλάμε για έναν υγιή ενήλικα. Άτομα τα οποία έχουν αυξημένο κίνδυνο για καρδιαγγειακά νοσήματα, όπως είναι ο διαβήτης τύπου 2, άτομα που έχουν ήδη ένα αυξημένο λιπιδαιμικό προφίλ ή που έχουν κληρονομικότητα στην υπερχολυστερολεμία. Καλό θα ήταν να τηρηθούν γύρω στα 4 αυγά την εβδομάδα, μόνο και μόνο για να προληπτικά πιο πολύ. Προληπτικά. Πολλοί έχουν βρει έναν ωραίο τρόπο για να μην τρώνε τη χολυστερόλη του αυγού. Το λέω γιατί θα πάρουν, ας πούμε, τα ασπράδια, 4 ασπράδια και ένα κρόκο και θα κάνουν μια ομελέτα έτσι. Σωστό. Ακριβώς επειδή έχει πολύ μεγάλη ποσότητα πρωτεΐνης, δημιουργεί κορεσμό και φαίνεται και σε μελέτες ότι άτομα, εθελοντές δηλαδή, που μπήκαν στη διαδικασία ερευνών και κατανάλωναν κατά κύριο λόγο αυγό στο πρωινό του, συγκριτικά με κάποιους άλλους που κατανάλωναν υδατάνθρακα, π.χ. ένα ψωμάκι, φαίνεται ότι οδηγούνταν σε λιγότερη κατανάλωση των θερμίδων στα υπόλοιπα γεύματα, επειδή ένιωθαν αυτή την πληρότητα. Οπότε έχουν μεγαλύτερη επιτυχία σε διατροφή. Άρα και μας χορταίνει. Άρα πάρα πολλά θετικά ξαφνικά. Πάρα πολλά θετικά και τα υπόλοιπα θετικά, βέβαια. Το κέλυφος του αυγού δηλώνει κάτι, δηλαδή. Ας πούμε, αυτό είναι πιο σκούρο, αυτό είναι πιο ανοιχτό. Υπάρχουν και άσπρα. Αυτό δεν έχει να κάνει δεν επηρεάζει καθόλου τη θρεπτική αξία του αυγού. Έχει να κάνει ξεκάθαρα με τα γονίδια της κότας. Βέβαια, εδώ υπάρχουν διαφοροποιήσεις στο αυγό. Υπάρχει τα βιολογικά αυγά, τα κότες ελευθέρας βοσκής και διάφορα άλλα. Των κλοβών. Εντάξει, εδώ προφανώς έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο φυλάσσονται οι κότες. Δηλαδή, και πια βιολογικά έχουν να κάνουν και με την διατροφή της ίδιας της κότας. Δηλαδή. Και βέβαια αρχίζουν να βάζουν ω3, αρχίζουν να βάζουν και διάφορα πράγματα τώρα μπορούν στα αυγά. Μπορούν να το εμπλουτίσουν. Πάλι έχει να κάνει με τη διατροφή της κότας το ω3. Δηλαδή μπορούν να δώσουν λιναρόσπορο, λινέλαιο, ηχθιέλαιο. Και αυτό εμπλουτίζει. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι όταν αναγράφει κάπου την ω3 ότι είναι απαραίτητα και βιολογικό. Θα πρέπει να το λέει και αυτό. Επίσης, πολλά ερωτηματικά υπάρχουν στον κόσμο για το μέγεθος ενός αυγού. Δηλαδή το ότι είναι ένα αυγό πολύ μεγαλύτερο από κάποιο άλλο που θεωρείται πολύ μικρό. Το μέγεθος του αυγού κατά κύριο λόγο έχει να κάνει με το αν η κότα είναι μικρή σε ηλικία ή αν είναι μεγαλύτερη. Οπότε και επειδή ο όγκος του οφείλεται κατά κύριο λόγο στο ασπράδι, τα περισσότερα θρεπτικά συστατικά, δηλαδή οι βιταμίνες του, τα ίχνοστοιχεία που έχει η χολίνη, που είναι στον κρόκο, κατά κύριο λόγο είναι στον ίδιο βαθμό. Οπότε δεν έχει διαφοροποίηση τόσο μεγάλη στα θρεπτικά συστατικά. Απλώς αν θέλουμε περισσότερο ασπράδι, ας επιλέγουμε πιο μεγάλα αυγά. Ή αν θέλουμε να το κάνουμε σε μια παρασκευή. Δηλαδή, αν πούμε, λέει για παράδειγμα 4 μεγάλα αυγά για να φτιάξω κάτι. Πρέπει να ακολουθήσει τη συνταγή. Ναι, για να μην βγει πιο τελευταία έχει γίνει πολύ στη μόδα και είναι και μια εύκολη λύση. Το παστεριωμένο αυγό, έτσι δεν λέγεται αυτό? Που είναι υγρό, το οποίο κυκλοφορεί στο σούπερ μάρκετ. Είναι το ασπράδι, είναι το ανάμεικτο και είναι μόνο ο κρόκος. Διαχωρίζουν τα συστατικά του αυγού και υποβάλλονται σε μια διαδικασία θερμικής επεξεργασίας, την παστερίωση, ώστε να είμαστε πιο ασφαλείς να το καταναλώσουμε σε περίπτωση που θέλουμε είτε για την διατροφή μας, είτε για να παρασκευάσουμε κάτι, ένα γλύκισμα που θέλουμε αποκλειστικά και μόνο τους κρόκους ή αποκλειστικά και μόνο το ασπράδι, για να μπορεί να είναι πιο εύκολο και πιο εξασφαλισμένο ότι δεν υπάρχει ο κίνδυνος του βακτηρίου της σαλμονέλας. Πώς συντηρείται το αυγό, στο ψυγείο ή εκτός? Το ορθότερο είναι να συντηρηθεί στο ψυγείο, γιατί δεν θέλουμε, επειδή ακριβώς το κέλυφός του είναι πορόδες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι απορροφάει και αέρα και οσμές. Οπότε καλό είναι να είναι σε μια σταθερή θερμοκρασία και αυτή του ψυγείου, 4 βαθμοί που είναι το σύνηθες, είναι καλό για να εξασφαλίσουμε αυτό το κομμάτι. Δεν μπλένουμε τα αυγά πριν τα βάλουμε στο ψυγείο. Γιατί απορροφούν το νερό και απορροφούν και τη σαλμονέλα αν υπάρχει απ' έξω. Ωραία. Και το σύνηθες είναι στην πόρτα του ψυγείου και μακριά από τρόφιμα με οσμές. Βρασμένο αυγό, πόσο αντέχει? Καλό θα ήταν μέσα σε μια εβδομάδα